Ο Αντώνης Κανάκης μίλησε λοιπόν στο site Black Book και είπε πολλά. Μέσα σε αυτά ουσιαστικά μας επιβεβαιώνει επίσημα, από, ακόμα δηλαδή για πρώτη φορά από τα χείλη του, ότι οι Ράδιο Αρβίλα συνεχίζουν κανονικά και την επόμενη σεζόν. Απαντώντας στην ερώτηση αν θα συνεχίσουμε να γελάμε και του χρόνου με το Ράδιο Αρβίλα και αν θα υπάρξουν αλλαγές στη δομή της εκπομπής. Απαντάει λοιπόν ο Αντώνης Κανάκης. Το πρόβλημα είναι ότι μάλλον θα συνεχίσουμε και του χρόνου να γελάμε με τα χάλια μας μέσω του Ράδιο Αρβίλα. Αλλαγές στη δομή της εκπομπής δεν θα υπάρχουν. Αυτό μας το ρωτάνε συνέχεια και υπάρχει αυτή η συνήθεια να μιλάμε για αλλαγές σε εκπομπές της τηλεόρασης. Αυτό έχει μια λογική όταν έχεις να κάνεις με εκπομπές οι οποίες βασίζονται σε ένα συγκεκριμένο κόνσεπτ και κάποιοι άνθρωποι απλά εκτελούν και υπηρετούν αυτό το κόνσεπτ. Στην περίπτωση αυτή πρέπει να υπάρχουν συνεχείς αλλαγές και ανανεώσεις. Όταν όμως έχουμε να κάνουμε εκπομπές, το κόνσεπτ των οποίων είναι οι ίδιοι άνθρωποι που τις αποτελούν, οι προσωπικότητές τους, οι απόψεις τους, η δημιουργικότητά τους, τότε οι αλλαγές γίνονται όσο αλλάζουν αυτοί οι άνθρωποι. Η εξέλιξη των ανθρώπων αυτών μέσα στον χρόνο αποτελεί και τις αλλαγές της εκπομπής αυτής. Με αυτή την έννοια δεν αλλάζει τη δομή ή τα σκηνικά ή κάποια επιφανειακά χαρακτηριστικά, αλλάζει εσύ ο ίδιος, εξελίσσεσαι και κατά συνέπεια συμβαίνει το ίδιο και στην εκπομπή που φτιάχνεις. Θα δούμε δηλαδή ουσιαστικά ένα ίδιο Ράδιο Αρβίλα που απλώς θα ακολουθεί και την επικαιρότητα και τις εξελίξεις της σεζόν. Ουσιαστικά θα γίνει κάποια αλλαγή. Ξέραμε ότι έχουν ζητήσει, ότι έχουν πάρει το πράσινο φως, απλώς είναι η πρώτη φορά που ο Αντώνης Κανάκης μας το λέει. Είναι η πρώτη φορά επίσης όμως που χαρακτηρίζει την εκπομπή πολιτική. Ναι. Φέτος έγινε πολύ πολιτική. Εξαιτίας επικαιρότητας. Παλαιότερα είχε και πιο πολύ τηλεοπτικό, αλλά φέτος νομίζω ότι ήταν αμιγός πολιτικό. Σατυρίζει όμως την πολιτική σκηνή. Αυτό, δεν είναι καθαρά πολιτική εκπομπή, γιατί εμένα μου πάει στο μυαλό κάποια άλλη εκπομπή που είναι καθαρό εμεί πολιτική εκπομπή. Όχι. Του κυρίου Πρεντεντέρη, ας πούμε. Αυτά είναι πολύ κατά ενημερωτικά, πολιτικό αυτό, αν δεν μου θυμίζει, εντάξει, είναι στην Λαζόπουλο, είναι σατυρίζει καλή ζεστή. Με μια διαφορά όμως, δηλαδή, ας πούμε, η σατυρική εκπομπή του κυρίου Λαζόπουλου κρατάει κάποια στοιχεία τα οποία είναι, ξέρεις, έτσι λίγο πιο εύκολα τα αφομοιώσει στο κοινό και που τα θέλει, ας πούμε, αυτά τα με τις showbiz, που τα εφτράπλα της τηλεόρασης που τα σχολιάζει και νομίζω ότι τα θέλει το κοινό. Έτσι φέτος η Ράδιο Αρβίλα που το αφήσαν αυτό λίγο απ' έξω, νομίζω ότι δεν τους έκανε και πάρα πολύ καλό. Γιατί το λες αυτό? Γιατί βαρύνανε λίγο. Βαρύνανε λίγο. Βαρύνανε. Φάνηκε προς το έξω σε κάποιους, όχι σε όλους, ότι το πήραν πολύ σοβαρά. Μήπως όταν παίρνανε πολιτική θέση, όταν αυτό είχαν άποψη. Αυτό το κάνανε πολύ συχνά. Δηλαδή ενώ είχαν ξεκινήσει κάνοντας και πλάκα και χαβαλέ, δηλαδή θυμάμαι τον Κανάκη ως μια συνεντεύξη του που έλεγε στην αρχή ότι είμαστε μια εκπομπή που κάνουμε και την πλάκα μας, κάνουμε και το χαβαλέ μας. Αυτό το πράγμα φέτος έλειψε λιγάκι. Ναι, αλλά μέσα από την συνέντευξή του προκύπτει ότι βάζουν την ψυχή τους, θέλουν να είναι αληθινοί, θέλουν να είναι ο εαυτός τους και δεν θα μπορούσαν να μην συμμετέχουν σε όλα αυτά που γίνονται για να μην τα σχολιάσουν όλα αυτά που και γίνονται. Και ο εαυτός τους είναι όταν κάνουν πλάκα, ας πούμε, γύρω από το, ξέρω εγώ, ποιο να σου πω τώρα, τις πρωινές εκπομπές. Όταν παίζουν φέτα, ξέρω εγώ, από το Φερεντίνο και κάνουν πλάκα στη Σύση και στο Φερεντίνο. Ναι, απλώς ήταν αγανακτισμένη όμως η παρέα του Ράδιο Αρβίλα. Το βγάζαν αυτό τα παιδιά. Ήταν η φωνή του κόσμου, έτσι, και τη νεολαίας. Αυτό είχαμε πει από την αρχή. Να σου πω και πώς λέει ακριβώς την απάντησή του, ότι σε ρώτησε αν θα ήθελε κάποια στιγμή στο μέλλον να παρουσιάσει μια διαφορετικού είδους εκπομπή από αυτές που τον έχουμε συνηθίσει. Για παράδειγμα, μια πολιτική εκπομπή καθαρά ενημερωτική. Λέει λοιπόν ο Αντώνης Κανάκης ότι καταρχάς να διευκρινίσω ότι θεωρώ το Ράδιο Αρβίλα μια καθαρά πολιτική εκπομπή. Όχι, ρε παιδιά, μην ίσως είναι πιο πολιτική εκπομπή από τις πολιτικές εκπομπές. Οπότε αυτό δεν μου λείπει. Γενικότερα, αν μου έλειπε κάτι, θα το επιχειρούσα, δεν έχω κάποιο λόγο να μην το κάνω. Αυτή τη στιγμή το Ράδιο Αρβίλα με γεμίζει. Αν αύριο θέλω να κάνω κάτι άλλο, το πιθανότερο είναι να το επιχειρήσω.